Μπάμπη Χοιρινίδη, αν σου ζητούσα ένα μίνι βιογραφικό με τους πιο βασικούς σταθμούς της ποδοσφαιρικής σου καριέρας μέχρι σήμερα. Εντάξει, θα έλεγα ότι ένας, αν μπορώ και ο πιο μεγάλος, ήταν αυτός της ΓΑΜΑ Εθνικής. Και ο δεύτερος ήταν με τη μεικτή που καταφέραμε και πήγαμε στους 8 και συνεχίζουμε το όνειρό μας. Πώς ήταν η φετινή χρονιά στη ΓΑΜΑ Εθνική, οι εμπειρίες που έχεις αποκομίσει, τα θετικά και τα αρνητικά? Εντάξει, ήταν πολύ όμορφα. Είχε πολλά πράγματα διάφορα καινούργια που δεν τα έχουμε δει πουθενά. Είχε πολλά θετικά και δεν θα έλεγα πολλά αρνητικά. Και το μόνο αρνητικό που είχε ήταν η κούραση, θα πω, λόγω του ταξιδιού και όλα αυτά. Αυτό. Είσαι γεννημένος? Το 2008. Και η σχολική σου πορεία ποια είναι? Δεν ξέρω, ακολουθήσω ΤΕΦΑ. Θέλω γυμναστική ακαδημία, σκέφτομαι. Ονειρεύεσαι τον εαυτό σου προπονητή ή περισσότερο στόχο σου είναι το επαγγελματικό ποδόσφαιρο? Το επαγγελματικό ποδόσφαιρο, αλλά έχω σκεφτεί και όταν, αν πετύχω και όταν σταματήσω, να το πω σε προπονητής. Το γεγονός ότι ο πατέρας σου είναι ένας τερματοφύλακας ο οποίος έχει διαπρέψει στις υψηλές επαγγελματικές κατηγορίες, δεν αποτέλεσε ένα κίνητρο για να σε κατευθύνει στη θέση του πορτιέρο? Καλά, και βέβαια. Ο μπαμπάς και εγώ από μικρό πορό έλεγα ότι ήθελα να ξεκινήσω με το ποδόσφαιρο, αλλά πιο πολύ με επηρέασε και ο μπαμπάς, διότι από μικρό με τρέχανε στα γήπεδα, έβλεπα τον μπαμπά και όλο αυτό μ' άρεσε. Το γεγονός ότι δεν έχεις επιλέξει να είσαι τερματοφύλακας? Εντάξει, ήταν μια απόφαση που πήρα μαζί με τον μπαμπά. Και επειδή από μικρός μ' άρεσε ο τερματοφύλακας, αλλά και όταν έμπαινα μέσα, μ' άρεσε να τρέχω, να έχω την μπάλα στα πόδια μου συνέχεια. Και γι' αυτό επέλεξα να παίξω μέσα. Έχεις μετανιώσει για την επιλογή σου να μην αγωνιστείς στη θέση του τερματοφύλακα? Όχι, δεν την έχω μετανιώσει σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, ίσα σκέφτομαι ότι αν ήμουν τερματοφύλακας, μπορεί να μην γινόντουσαν όλα αυτά που έχουν γίνει μέχρι σήμερα. Ναι. Το γεγονός ότι έχεις αγωνιστεί τη φετινή χρονιά στην ομάδα του Βατανιακού στη ΓΑΜΑ Εθνική με τον πατέρα σου τερματοφύλακα, πώς ένιωσες? Εντάξει. Θέλω να ευχαριστώ και τον προπονητή που με εμπιστεύτηκε και με ανέβασε στην ΓΑΜΑ Εθνική, που ήταν τα πράγματα δύσκολα. Και αυτό ήταν ένα πολύ όμορφο πράγμα να παίξω μαζί με τον μπαμπά συμπαίχτες. Δηλαδή, δεν το έχω σκεφτεί ότι θα γίνει και έγινε φέτος. Μεγαλύτερος βαθμός δυσκολίας, νιώθεις ότι περισσότερο σου ασκείται και κριτική μετά από το παιχνίδι από τον πατέρα σου, ή θεωρείς ότι το αντιμετώπισες με λιγότερο άγχος και ανασφάλεια? Μετά από κάθε παιχνίδι με έλεγε ο μπαμπάς πράγματα που με βοήθησαν σε όλο αυτό. Εντάξει, τώρα και με τον μπαμπά στην ίδια ομάδα και τερματοφύλακα ήταν λίγο πιο δύσκολο, θα πω. Αλλά εντάξει, ήταν πολύ ωραίο όλο αυτό. Κεφάλαιο K16 Eps Πιερίας. Ένας αγώνας για την πρόκριση στο Final Four με αντίπαλο την K16 της Eps Χανίων. Ποιες προοπτικές ανοίγονται μπροστά σε εσένα και στην ομάδα με μια ενδεχόμενη πρόκριση, πώς νιώθεις και ποιες πιθανότητες επιτυχίας δίνεις στην ομάδα? Εντάξει, είναι δύσκολο παιχνίδι θα είναι, γιατί για να είμαστε εδώ και δύο ομάδες έχουμε κάνει κάτι καλά, αλλά πιστεύω ότι το μάτς θα το πάρουμε από ό,τι σκέφτομαι, όχι από ό,τι σκέφτομαι, από ό,τι φαίνεται κιόλας, γιατί με τα παιδιά είμαστε μια χρονιά όλοι μαζί και φαίνεται σαν να είμαστε πολλά χρόνια, δηλαδή έχουμε τέτοια επικοινωνία που είναι απίστευτη. Νιώθεις ότι ανήκεις στην ποδοσφαιρική ελίτ του νομού Πιερίας, εκπροσωπείς τον νομό, είναι αυτό ένα επιπλέον κίνητρο, ένα επιπρόσθετο βάρος? Εντάξει, βάρος δεν θα το έλεγα. Για να βρίσκομαι εδώ πιστεύω ότι είμαι μέρος της Eps Πιερίας και κάνω ό,τι μπορώ για να βοηθήσω για να περάσω στην επόμενη φάση του Final Four. Μπάμπη, είχες ή έχεις κάποιο πρότυπο ως ποδοσφαιριστή από την Ελλάδα και το εξωτερικό? Εντάξει, από την Ελλάδα δεν είχα κάποιον, αλλά το εξωτερικό είχα τον Ρονάλντο όπως πάρα πολλά παιδιά και τον Μέση, αυτούς τους δύο είχα. Δηλαδή, τους έβλεπα, μ' άρεσε και από αυτούς είπα ότι ήθελα να γίνω έτσι. Πώς σε αντιμετωπίζουν ως προς αυτό? Εντάξει, δεν με αντιμετωπίζουν ξεχωριστά. Είμαι ένα παιδί σαν τα άλλα, θα το πω. Αλλά εντάξει, έχει τις πλάκες του, δηλαδή, παίζει γάμα εθνική και τέτοια. Δηλαδή, έχει πλάκα να. Ναι. Είναι θετική ως προς αυτό που κάνεις, ναι. Υποστηρικτική, εντάξει, πολύ. Σίγουρα ο παπάς είναι άνθρωπος του ποδοσφαίρου, είναι όμως συνολικά υποστηρικτική. Ναι, και οι φίλοι μου και οι κολλητοί μου όλοι. Σε ποιον θα αφιέρωνες μια ενδεχόμενη πρόκριση της ομάδας σε επιχειρία στο Final Four?
να την αφαίρω στους γονείς μου που ήταν εκεί και με βοηθούσαν σίγουρα. Και στους πολύ κοντινούς μου φίλους θα το πω. Στο γήπεδο τους θέλεις ή σε αγχώνουν περισσότερο η παρουσία τους? Εντάξει, και βέβαια τους θέλω στο γήπεδο, αλλά είναι, όταν έρχονται είναι ξεχωριστό το συνέστημα. Δηλαδή λέω από μέσα μου ότι πρέπει να τους δείξω τι μπορώ να κάνω. Η νέα γενιά σαν εσένα αγαπάει το ποδόσφαιρο ή απλώς ακολουθεί μια επιθυμία να πετύχει επαγγελματικά μέσω του ποδοσφαίρου? Πολλά παιδιά το αγαπάνε και θέλουν να πετύχουν μέσα από αυτό. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος που δεν το αγαπάει και απλά θέλει να πετύχει. Να το κάνουν αυτό, υπάρχει σίγουρα αγάπη.